Μαθηματικά 5ης Δημοτικού, κεφάλαιο 5, αξία θέσης ψηφίου στους φυσικούς αριθμούς. Σε αυτό το μάθημα θα δούμε τι αξία έχει ένα ψηφίο ανάλογα τη θέση του μέσα σε έναν φυσικό αριθμό. Άλλη αξία του όταν είναι αριστερά-αριστερά, μπροστά-μπροστά, είναι μεγάλη, και άλλη αξία του ψηφίου όταν είναι στο τέλος, δεξιά, που δηλώνει τις μονάδες. Βασική θεωρία. Η αξία που έχει κάθε ψηφίο ενός αριθμού εξαρτάται από τη θέση που έχει μέσα στον αριθμό. Είναι μπροστά μπροστά ή είναι πίσω πίσω. Όσο πιο αριστερά, μπροστά δηλαδή, τόσο μεγαλύτερη είναι η αξία του. Τώρα, ξεκινώντας από το τέλος ενός αριθμού, κάθε θέση προς τα αριστερά, προς τα μπροστά, έχει 10 φορές μεγαλύτερη αξία. Δηλαδή, αν γράψουμε έναν αριθμό που έχει, παραδείγματος χάρη, αποτελείται από το ψηφίο 3, παντού. Άλλη είναι η αξία του ψηφίου 3 όταν βρίσκεται στις μονάδες, άλλη είναι η αξία του ψηφίου όταν βρίσκεται στα εκατοντάδες εκατομμύρια. Γνωρίζουμε τις μονάδες, οι τρεις πρώτοι αριθμοί μας δείχνουν τις μονάδες, είναι η τάξη των μονάδων, μετά η τάξη των χιλιάδων, η τάξη των εκατομμυρίων και πιο αριστερά η τάξη των δισεκατομμυρίων. Ανάλογα λοιπόν τη θέση του έχει και διαφορετική αξία. Παραδείγματος χάρη σε αυτό εδώ το σημείο, η αξία του είναι, βάζουμε μηδενικά πίσω, 3.000. Ενώ εδώ, στο σημείο αυτό, 300.000. Μπροστά, μπροστά, αριστερά, 300 δισεκατομμύρια. Έτσι λοιπόν, όσο πιο μπροστά είναι ένας αριθμός, τόσο μεγαλύτερη είναι η αξία του. Κάθε φορά που πηγαίνει μια θέση προς τα αριστερά, έχει 10 φορές μεγαλύτερη αξία. Βλέπετε, εδώ είναι το 1, επί 10, επί 10 100, επί 10 1000, επί 10 10.000, επί 10 100.000. Κάθε θέση προς τα αριστερά, 10 φορές μεγαλύτερη αξία, και μπορούμε να αναλύσουμε έναν αριθμό σε άθροισμα της αξίας των ψηφίων του. Δηλαδή, αυτόν εδώ, 333 δισεκατομμύρια, 333 εκατομμύρια, 333.000, 333 μονάδες, μπορούμε να πούμε ότι είναι ίσως με 300 δισεκατομμύρια και 30 δισεκατομμύρια και 3 δισεκατομμύρια και 300 εκατομμύρια και 30 εκατομμύρια και 3 εκατομμύρια και 300.000 και 30.000 και 3.000 και 300 και 30 και 3. Άθροισμα της αξίας των ψηφίων του. Αυτή είναι λοιπόν η βασική μας θεωρία. Ας σου γράψω τώρα και έναν άλλον αριθμό. Και θέλω να μου τον διαβάσεις. Τη μεγαλύτερη αξία την έχει ο αριθμός 4 που βρίσκεται στις εκατοντάδες δισεκατομμύρια και τη μικρότερη αξία ο αριθμός 7 που βρίσκεται στις μονάδες. Πώς θα τον διαβάσουμε? Για διάβασέ τον. Θα πούμε 456 δισεκατομμύρια, 432 εκατομμύρια, 156.457. Ένας μεγάλος αριθμός που φτάνει μέχρι την τάξη των δισεκατομμυρίων. Ξαναβλέπουμε μονάδες, δεκάδες εκατοντάδες, μονάδες χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες, μονάδες εκατομμύρια, δεκάδες εκατομμύρια, εκατοντάδες εκατομμύρια, μονάδες δισεκατομμύρια, δεκάδες δισεκατομμύρια και εκατοντάδες δισεκατομμύρια.
Και η αξία του κάθε ψηφίου είναι μεγαλύτερη όσο βρίσκεται προς τα αριστερά. Και πόσο κάθε θέση που μετακινείται προς τα αριστερά, η αξία του έχει 10 φορές μεγαλύτερη αξία. Αυτή λοιπόν είναι η βασική μας θεωρία και πιστεύω να την κατάλαβες, θα τη δούμε λύνοντας και μερικές ασκήσεις. Να γράψει την αξία του υπογραμμισμένου ψηφίου σε καθέναν από τους αριθμούς. 5.699.899 και έχει υπογραμμίσει το 9 σε αυτό εδώ το σημείο και μας ζητάει την αξία του υπογραμμισμένου σημείου. Ποια είναι η αξία του? Μπορείς να μου πεις? Η αξία του λοιπόν του ψηφίου είναι 9.000. Στον αριθμό 390.253.187 υπογραμμίζει το 9 στο σημείο αυτό και ζητάει την αξία του. Η αξία του είναι 90.65.170.003 και υπογραμμίζει το 5. Η αξία του είναι 5.000.000 και 156.156.156.156 υπογραμμίζει το 6 στην τάξη των δισεκατομμυρίων, που η αξία του είναι 6 δισεκατομμύρια. Άσκηση 2. Να συμπληρώσει τον πίνακα αξίας θέσης. Έπειτα να τοποθετείς σε αυτόν τους παρακάτω αριθμούς και να τους αναλύσεις. Να συμπληρώσουμε λοιπόν τον πίνακα. Εδώ είναι μονάδες, εδώ χιλιάδες, εδώ εκατομμύρια και εδώ δισεκατομμύρια. Εδώ έχουμε μονάδες, χιλιάδες, δεκάδες χιλιάδες, εκατοντάδες χιλιάδες, μονάδες εκατομμύρια, δεκάδες εκατομμύρια, εκατοντάδες εκατομμύρια, μονάδες δισεκατομμύρια, δεκάδες δισεκατομμύρια και εκατοντάδες δισεκατομμύρια. Ο αριθμός είναι 9 δισεκατομμύρια, για να τα βάλουμε, τα 9 δισεκατομμύρια, 96.000. Πού θα γράψουμε τις 96.000, σε ποιο χρώμα? Εδώ, 96.021. Και τα ψηφία τα οποία δεν διαβάζονται, όταν διαβάζουμε ένα αριθμό δεν τα διαβάζουμε, είναι, ξέρουμε, τα μηδενικά. Συμπληρώθηκε ο πρώτος αριθμός και να συμπληρώσουμε και το 106 εκατομμύρια. Σε ποιο χρώμα θα γραφτούν τα 106 εκατομμύρια? Στην τάξη εδώ των εκατομμυρίων, 106 εκατομμύρια, 3.000, εδώ είναι 3.000, 2, συμπληρώνουμε και τα μηδενικά που δεν ακούγονται στην ανάγνωση και είναι ο αριθμός 106 εκατομμύρια 3.002. Τώρα, είπαμε προηγουμένως στη θεωρία ότι μπορούμε να αναλύσουμε έναν αριθμό σε άθροισμα της αξίας των ψηφίων του. Για να δούμε πώς θα κάνουμε την ανάλυση αυτή. 9, ποια είναι η αξία του ψηφίου 9?
9 δισεκατομμύρια συν εδώ το ψηφίο 9, ποια είναι η αξία του? 90.000 συν το 6, η αξία του 6.000 συν το ψηφίο 2, η αξία του 20 συν 1 και ανάλυση του αριθμού β, ο αριθμός 1, η αξία του είναι 100 εκατομμύρια συν ο αριθμός 6, 6 εκατομμύρια συν ο αριθμός 3, 3.000 και ο αριθμός 2, 2. Λύσαμε δύο ασκήσεις. Είπαμε αρκετά πράγματα, πιστεύω ότι τα κατάλαβες. Ωραία. Γεια σου, θα πούμε περισσότερα σε άλλα μαθήματα.